Α, μας έχει πει τώρα, θα έχεις βάλει το δικό σου μέσα να παίξει. Γιατί έλεγε ο δικός μου ότι θα παίξει μεσόωρο. Και μέσα δικός του. Γιατί δεν είναι. Τερματοφύλακας δεν είναι ρε. Ο τερματοφύλακας ο δικός του. Θα έρθει στο γήπεδο να σε πάρει. Άσε μας ρε. Εδώ είμαστε 9 άτομα και τώρα βγήκαμε παραπάνω. Δεν φοράει τέτοια παπούτσια. Τώρα κανόησα, μην ανοίξεις το παιδί σου. Αποφάσισε, είναι δεν είναι. Δεν φώναξε το. Μάριε! Λαϊκίες. Στο καματερό πάνω στο βουνό πάνω που λες στο βουλικό το μαντελί. Αυτό είναι το που έτρεχε, δεν ξέρω πώς τρέχει. Συγγνώμη ρε παιδιά, δύο είναι οι μεγάλοι και ο τρίτος ποιος είναι. Ναι, ναι. Αυτό έχει και απέναντι βλέπω. Έχει τρεις φωτάδες και απέναντι. Δύο είναι οι μεγάλοι ο γιος του μεγάλος και ένας φίλος του. Ποιος είναι ο δικογιός σου είναι. Ναι, ο μεγάλος είναι ο γιος. Ο άλλος. Ναι, οι δύο μεγάλοι. Αυτό. Εγώ δεν σου λέω τίποτα. Ο Αποστόλης δεν είναι αυτό, παιδιά. Αποστόλης είναι. Ναι. Ναι. Δεν είναι ο δικός του. Μήπως την έχει βάλει μέσα. Αυτά λέω. Τίποτα. Κρυώνουμε τώρα. Είμαστε στο κηλικείο μέχρι τώρα. Τώρα ξεκίνησε το μάτς. Μόλις ξεκίνησε το μάτς. Η μπλούζα του Ναι. τερματοφύλακα. Καθόλου. Ναι. Γιατί τον είδα που φοράγε την κρύ και του λέω δεν φοράγε σε εγώ. Μου λέει ότι φοράγε την μπλούζα του τερματοφύλακα. Όχι, κανένα τέτοιο. Όχι. Πού να ξέρω εγώ. Δεν ξέρω που είναι λέω. Μπράβο, άλλαξε. Δεν ξέρω σου λέω. Δεν νομίζω. Δεν νομίζω λέω. Λείπουν πολλά παιδιά σήμερα. Όχι. Ναι. Γύρνα. Ναι. Εντάξει λέω, ναι. Άντε, έλα. Μπράβο, Φώτη. Τίποτα Με λέω. τα παπούτσια σου. Βασίλη καλή εμφάνιση τώρα. Εντάξει. Αυτή δεν είναι. Τι αυτή. Ναι, λέει και εγώ. Εντάξει. Από εκεί καθόμουν. Δεν πέρασε μπροστά μου και δεν σε είδε. Τώρα τι είναι να το λέω. Κι άλλο. Έλα. Μπράβο. Βίντεο. Αυτός είναι. Α, σκάταξε κάτι. Δεν θα έχεις φύγει καλά. Δεν είσαι άκουσα. Το Στάνο τον πήρες. Ποιον τώρα. Το Στάνο τον πήρες. Ναι, τον πήρε. Είναι άρρωστο το παιδί. Και μάλιστα μου είπε θα έρθω για καφέ για να σας δω. Ναι. Έλα Γιάννη. Έλα ρε. Εδώ είσαι. Ναι. Φύγα το. Μπράβο. Τώρα μου τηλέφωνο αυτή τη στιγμή εδώ. Κοροϊδεύεις. Τι έγινε. Δεν κάνει τηλέφωνο και κάνει συλλογική στη γωνία. Μπράβο. Βάλ' το. Δεξιά πάλι την μπάλα έπρεπε να την κάνει ρε κάμα. Πρόλαβε να το κλείσουνε. Γιάννη δεν άντεξε. Άντε ρε εσύ σαν τέλεια. Δεξιά, μπες με δεξιά. Βάλτε εσύ. Γιατί ρε Γιάννη λέω ένας, μπράβο Γιάννη λέω. Πώς είναι, μας μπερδέψατε. Έχουν δύο Γιάννηδες.
τη διώχνει με τη μία. Γιατί είναι εκεί, γιατί τη διώχνει. Κράτα λίγο την Απλά μπάλα. έτυχε τώρα μία ράζα. Μπράβο ρε Γιάννη. Άμα κοίταγε αριστερά, μπορούσε να την κάνει αριστερά. Αυτό σου λέω, γι' αυτό δεν σταματάει λίγο την μπάλα. Άντε πάλι. Άλλο όνομα δεν έχει μέσα. Όχι για ένιξη. Πρόσεχε, σου ήρθε! Σαργής. Μπράβο Μάριο, μπράβο. Πολύ καλό. Πίσω στην άμυνα. Έλα ρε παιδιά, ανέβα ένας μπροστά. Γύρισε Τον πίσω. αφήνεις. Πολύ καλό. Σάι. Αν την έκανε ο πρώτος, μπορεί να μην ήταν offside. Μαρκάρουν, τους κοιτάζουν. Φεύγει ρε παιδιά. Τυχώς, πάτησε. Περβέλης έλεγε. Έλα, φύγε! Μου φάει τον κόσμο για να το βρω τώρα και λέει... Μάλλον μήνα. Τελείωσαν. Το 9 Μάριε, το 9. Θα ψάχνουμε από πριν τα Χριστούγεννα. Καινούργια κολεξιόν θα έρθει. Τίποτα, του πήρα τα Nike και τελείωσε. Μπράβο, πες! Και κακώς του πήρα και τα Nike. Είναι κατσιτή. Το μας είναι ότι δεν τα φοράει μονάχα εδώ. Τα φοράει και στο σχολείο και τα έχει ρημάξει. Έτσι, μπράβο, Μετά άντε. είχε αυτά και εδώ θα είναι τάπες, γιατί τα φοράει και στο σχολείο. Μου είπε πάρε μου με τάπες και δεν τα φοράει με τις τάπες. Τα έχει φοράσει 5 φορές όλες και όλες. Καινούργια είναι εδώ. Για να πετάξουμε τις τάπες. Δεν θέλει τις τάπες, θέλει τις καρίτσες, αυτή την ψηλή. Ναι, τις καρίτσες αυτά. Τάπες μικρές, όχι. Αυτό ναι. Τα λιώσε, τα είχε. Αυτό τις μαλακίες είχε ο Παντελής. Τα λιώσε. Αυτό και τώρα Από το θέλει Σεπτέμβριο πάλι, μέχρι ναι. τώρα. Μπράβο! 2 μήνες τα είχε μένα, τα έχει λιώσει. Έχει παπούτσια τώρα. Ίσχυε από κάτω. Και πήρα τώρα, του πήρα το Nike. Κακός του λέω. Γιατί υπήρχαν Έλα, ρε, μια παλιά τόσες φύγη, προσφορές σε προηγούμενη σειρά στα 30 ευρώ, στα 25 ευρώ, στα 26 ευρώ. Έχει αυτή η Adidas πάνω. Παντού είχα πάει, στην Adidas είχα πάει. Αλλά αντί για αυτό πήγαινε πήρα τα καινούργια τα Nike. 60 ευρώ. Ναι, γιατί Επειδή αλλάζουν τα πόδια συνέχεια, δεν είναι. Δεν αλλάζουν, δεν προλαβαίνω τα μα φέτος έλεγε ότι πάνε από κάτω. Τα παλιά που δεν τα γίνει. Στο γήπεδο εδώ πέρα πήγαινε κιλό τέρμα. Χθες να παίζεις ποδόσφαιρο. Πρέπει να έπαιξε απλό τα φορές. Τέρμα. πάει αγγλικά από αυτό, είναι παπούτσι. Πρώτη φορά ήταν να γύρανε οι τάπες από κάτω ευθεία ρε. Μπράβο! Δεν είναι καθόλου. Σε έκαναν παθητικό. Μπράβο! Φύγε, φύγε! Ας την μπάλα να περάσει και φύγει. Πού πες αυτό? Α, εκεί με τα γάδια. Δίπλα με το Βασιλιά. Την άσπρη δίπλα. Ναι, ναι, ναι. Τους πάει και μπουζάκι και δεν... Στο ίδιο το βάζω έτσι τώρα, δεν γίνεται. Και εγώ το έχω πάρει ένα ισοθερμικό Έλα. από μέσα και φοράει. Θα να τους πάρω Δώσε! και από κάτω τέτοια μαλακίες καλτσόνι. Πήρα και εγώ ένα. Φορέσω σάκι. Ήδη βέβαια. Έχει. Καλτσόνι στο βίντεο. Έχει τώρα από εδώ παντελονάκι. Πήρα να πάρει ένα καλτσόνο από Να μέσα. σου πω κάτι, πώς το λένε, ο Άρος που είναι χρόνια τα παιδιά που στον Απόλλωνα Αθηνών εκεί πέρα. Όλοι τους έχουν τέτοια. Έτσι, έτσι. Τους έχουν αυτά από μέσα τα πολλά. Είναι κρύο. Τώρα είναι... Γίναμε εμείς πέρυσι εκεί στο, πώς το λέμε, στο Μπατίστα επάνω και παίζαμε και τα βλέπω σε ένα μάτσο και παίζανε πρωτού αυτό και όλα τα παιδιά με κολλάνε από μέσα. Και εμείς πήγαμε εκεί πέρα, πηγαίναμε σε ξεβράπη. Έλα Φώτη! Δούρασε! Έλα! Το φάει, δεν αποκλείω. Τον κόψε, τον κόψε. Άμα εδώ στην πάρα τον έκοψε. Ναι, κέρσο. Δώσε!
Μάριο στο κέντρο, τι δουλειά έχεις εκεί πέρα. Σίγουρα πώς να γίνει μακριά, εκεί δεν είναι κουβέντα. Εγώ καθόμουν το Χαρλαμπίνι. Στη μέση. Ναι. Σε καθόσουνα κάπου είδα. Τους πες τους δύο. Καθόμουν Αριστερά στο παράθυρο, το Βενέτι. Με το Βενέτι καθόμουν. Μπράβο. Ήρθα αργά, Και εγώ ήρθα αργά μωρέ και μετά ξεκινήσω τα αγγλικά. Πήρα και τον Πάπη, του λέω θα έρθω 2,5 κιλό εκεί περίπου. Και 20 και και αγγλικά. Λάβουμε άμα είναι το μήνα. Κάνουμε εμείς χαρά ότι βγάζουμε εμείς. Κεφαλιά. Όχι, κεφαλιά δεν είναι έξω. Ναι, πήγε, ήθελα αλλού να την πάει και άλλο πήγε. Είναι κέντρο. Κοίτα χαρά τα παιδιά. Ας την μπάλα. Ας είναι και δύο γύρους που έχεις στο τερματοφύλακα το ένα και το πίσω. Όχι. Μπράβο Μάριε, μπράβο. Γιατί κατηγαίνει, γιατί είναι εμένα ότι Μπράβο κόβει Μάριε. το ένα αυτό. Στη θέση σου, στη θέση σου. Το ένα. Στη θέση σου. Δεν είναι πάτσο. Το σιγότερο το βλέπει. Μήπως αλλάξανε τίποτα. Έτσι μπράβο, ελευθέρωση, Πήγε σωστός. πάρει το 15, στεροχωρήθηκε. Όχι ρε, απλώς σου λέω δεν ξέρω. Όχι, δεν είναι. Μάριε, δεν είσαι Πώς είναι και τα δύο το ένα. αριστερό. Μήπως είναι και δύο ένα. Μην ξεγέλιασαι και στα άκρα. Δεν ξέρω, δεν έχω δει. Όχι, το 15 είχε την προηγούμενη φορά που στέλνεις και για το 15. Δεν πειράζει, δεν πειράζει, δεν πειράζει. Πάντως κάθεται ένα παιδί. Όπως τώρα θέλω να φέρω εγώ, εσύ το κομπάτο. Ναι, τον είχες φέρει εσύ. Αποστόλης. Σούζι. Αυτό είναι παλιά είναι. Πες, πες. Μπράβο ρε. Πίσω. Από γύρω πέναλτι έκανε. Γκολ! Πέρασε. Όχι. Πέταξε μπάλα πιο δυνατά. Κάνε την μπάλα δικιά σου και μετά κάνει την τρίπλα. Μπράβο. Κάστε, έλα, του χρωστάς μια τρίπλα. Μάρκα ρε Γιώργο. Πολύ καλά, μπράβο. Έλα, σπρώξτε. Έτσι. Λίγο. Μπράβο Μάριε. Σκέλος, πάνω, πάνω. Δώσ' του τι. Ας τον να γυρίσει. Μια χαρά είναι. Η φορά που είχαμε Είχαμε ξενιάσει. σήμερα για ουζάκι εδώ, το σκοδάκι. Καμιά ρέγγα εδώ. Μια ρέγκα στην εφημερίδα, Τι. Μόνο σε εφημερίδα γίνεται καλή. Ναι. Έλα, κάτω μόνος. Ναι, έχεις φαΐ. Τη λες κασέλα δεν την Γεια σου. Τρώνε ρε.